Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Bed Wars στο Minecraft Pocket Edition. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Bed Wars. Τα έχω βάλει στα αγγλικά, αν θέλετε να τα αλλάξω να μου πείτε. Θα το βάλω στα αγγλικά όπως ήταν τα αγγλικά. Λοιπόν, έχουμε μπει στο server και πάμε να παίξουμε. Όποιος θέλει να μπει στο server θα πω στο τέλος το IP του server αυτού. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα και ξεκινάμε. Λοιπόν, μπήκα. Τώρα θα αρχίσουμε να παίζουμε. Να πάρω γράμματα. Δεν μπορώ και να το σκοτώσω κιόλας. Bye bye. Τα λέμε. Κάτσε εδώ δούμε πόσα έχω. 19. Μισό λεπτό. Κάνω λίγο πάω στο βίντεο. Ωραία. Τώρα συνεχίζουμε το παιχνίδι. Ορίστε, αυτό ήθελα να φτιάξω. Πάμε να πάρουμε λίγα blocks για να προστατεύσουμε το κρεβάτι μας. Ωραία. Κοστίσαμε αρκετά. Δεν μπορούμε να βρούμε κάτι. Άμα, 1, 3. Να πάρω ένα iron, Iron. Hello. Καλά, αφού κανείς δεν προστατεύει το κρεβάτι πάω εγώ. Ωραία. Γάμο το σου. Και δεν θα κάτσω τώρα, μπας θα κάτσω. Κοιτάξτε να πάρω ένα σπαθί και θέλω κι άλλο για να πάρω και blocks και άρμα καλύτερη. Λοιπόν, άλλο ένα. Φύγε. Δικά μου είναι. I need iron. Οι ράδες χωρίς σιδήρο, όπως αυτό το λέτε. Άλλο ένα. Θέλω 7. Σε τι πάνω θα σε κάνω τσακίσεις. Θα τα τσακίσω όλα. Εδώ μόνο λίγο. 6. Άλλο ένα. Εδώ απέχνωσμένα ένα. Εδώ απέχνωσμένα ένα. Απέχνωσμένα. Ωραία. Ναι. Άλλο. Ναι.
ναι. Θα κάτσω πίσω εδώ, ώστε να μην έρθει κανείς να το σκοτώσει. Ας τα κουμπιά. Φέρε εδώ σε αυτό. Ωραία. Αυτό εσύ. Εδώ εσύ. Εσύ εδώ. Και εδώ να είστε περιτά. Ναι. Έχω 6. Άλλο ένα θέλω. Να πάρω και diamond. Έλα. Ωραία. Πάει ο άλλος, πού πάει ο πάει καρμύρι. Ωραία, και 4 και 3, 7, άρα πάμε να πάω σε αυτό το ηλεκτρικό χωσπιτούλα. Πάμε εδώ. Thank you. Φέρτε με, φόρατο. Ναι. Θα χρειαστούμε και λίγο φαγητό. Αυτό. 14 από αυτές. Okay. Φύγε. Ευχαριστώ. Και ό,τι έχουμε τα πάρουμε στο μπλοκ. Φέρε. Καλά. Πάμε και πρέπει να πάει κι αυτός. Οπ, μέσω. Ναι. Θα σκοτωθώ πάλι. Είμαι μόνο εμείς. Και τελειώνουμε. Είσαι. Δεν μπορώ να το πω γιατί δεν μας αφήνει το YouTube. Απλώς σου λέω θα πηδάω κι εγώ έτσι σαν... Μήπως να δει. Ροζάκι. Δεν σε λέω. Ροζάκι. Πώς σε λένε. Ροζάκια. Άντε πεθάνε παιδί μου. Άντε πεθάνε. Έλα. Να φτιάξεις ροζάκια. Πάρτον. Δεν σε χρειάζομαι. Άχρητος είσαι. Δεν υπάρχει κανένας άλλος παιδί μου γιατί... Όχι. Τέτοιες. Κι άλλο. What the
με το σπίτι. Δεν έβρισα. Συγγνώμη, αλλά δεν έβρισα. Το ξεφτύλα. Το φέλαρε τελείως. Δεν ξέρω το είδατε. Όλα, τι μπορούμε να πάμε με 2 iron. Κατάλαβα, μπορούμε να πάμε με 2 iron, αλλά το λέω. Παγκουρίβεται. Να πω τι κάνεις με 2 iron. Δεν θα πάρουμε 2 iron. Δεν μπορώ να πει αυτό το πράγμα. Τι σκέφτεται. Λοιπόν, αν δεν πεθάνω αυτός εκεί. Θέλω να πεθάνω αυτός εκεί, αυτό μόνο. Αυτά. Δεν ζητάω κάτι άλλο. Δεν ζητάω κάτι. Θέλω... πέσω μεγάλο το βίντεο, θα τα 5 λεπτά, Χριστέ μου. Ναι. Καλό θάνατο. Δεν κάνει τίποτα. Μήνυμα. Αμότα. Το μήνυμα. Thank you very much. Ποιος θα πάει να πεθάνει, εγώ θα πάω. Πούντος ρε. Ναι, πούντος ρε. Your team won, I won the pants. Λοιπόν, παιδιά μου, αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, ένα subscribe να με βοηθήσετε και ένα share. Αυτά. Το επόμενο μπορεί να είναι survival games. Bye.